Επίσης ο τρίτος γύρος των Driftwood North για το 2012 θέλει πολύ λίγα λεπτά ακόμα για να ξεκινήσει τη γνωστή διαδικασία. Γνωστά από το κίνητρο της Θεσσαλονίκης με τον Γκράρο της Waterteam που έχουν έρθει από Αθήνα και Κρήτη. Έχουμε βεβαίως συναυλία μετά, είστε όλοι καλεσμένοι στο πάρτι που διοργανώνουμε στην Θέλει ένα μικρό ζέσταμα εδώ ο Στάθης και το ζέσταμα, όπως καταλαβαίνετε, δεν γίνεται με τέτοια. Γίνεται με πολύ δυνατό χειροκρότημα και μία από εσάς. Πάμε λίγο πραγματικά ένα μοναδικό θέαμα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την εταιρεία N-Tires και τα ελαστικά ζαφυρίου του Σταυρούπολη. Για να δούμε, Τσιλιμώνης είναι μπροστά, ο Φάρκας τον ακολουθεί. Πίστευτη είσοδος και από τους δύο. Τρομερός και ο Φάρκας εκεί τον εμπιστεύτηκε το Τσιλιμώνη. Κάνει τη μεταφορά βάρους, φανταστικός ο Φάρκας, πιέσει πάρα πολύ. Ο Τσιλιμώνης είναι υποδειγματικός μπροστά, θα λέγαμε. Ένα πάρα πολύ δύσκολο πέρασμα για την δουλειά των κριτών. Πάρα πολύ δυνατό χειροκρότημα λοιπόν την Κυριακή ονοτοπίο και το πάρα πολύ. Απίστευτο πέρασμα και από τους δύο βεβαίως ο Χριστοδούλου. Είναι πάρα πολύ καλό, ξεκινήσει εμπιστοσύνη στον Κωνσταντάρα και αναμνύμεται πάρα πολύ καλά που κρατιέται πολύ όμορφα πίσω. Τρομερό πέρασμα από Χριστοδούλου και Κωνσταντάρα. Πολύ αφού κοίτα εκεί τι γίνεται. Κοίτα εκεί τι γίνεται. Απίστευτο πέρασμα. Θα τρελαθούμε τελείως σήμερα. Κοίτα εκεί έχει γεμίσει καπνό όλη η περιοχή. Σε λίγο θα υπάρχει πρόβλημα, δεν θα μπορούν να προσδιοθούν τα αεροπλάνα απέναντι στο αεροδρόμιο. Νάτος ο Τσιλιμώνης και ξέρετε γιατί είναι εκεί. Είναι για να τον χειροκροτήσετε πολύ δυνατά. Πάρα πολύ δυνατά που σκοτάξει ο Κωνσταντάρας είναι εδώ για τον ίδιο λόγο. Απίστευτα περάσματα και από τους δύο. Θα μάθετε τον νικητή αργότερα. Φάρκας Τάσος εναντίον Χριστοδούλου Γιώργου και τα 2-30 είναι στην εκκίνηση. Νάτος ο Τσιλιμώνης. Αρρωσταίνω Τσιλιμώνη, αρρωσταίνω. Έλα πάμε να κρεμάσουμε. Έχω και Τάκη Κωνσταντάρα εδώ, άλλη αρρώστια από εκεί. Με την κορολάρα που έχει φτιάξει φέτος μαζί. Φάρκα και Χριστοδούλου μόλις είδαμε το πρώτο πέρασμα που θα κάνει τελικούς. Συγχαρητήρια εδώ σε Τάκη. Ο Χριστοδούλου θα επιτεθεί μπροστά. Έχουν βγει στην ευθεία και πατάνε. Εδώ σπάνε τώρα. Προσπαθεί να κρατηθεί από πίσω. Ο Χριστοδούλου είναι μπροστά, πάρα πολύ ωραίος. Κάνουμε μεταφορά βάρους. Πολύ καλή και οι δύο. Πολύ δυναμικό πέρασμα και αυτό. Για να δούμε πώς θα ολοκληρωθεί και αν θα έχουμε νικητή λοιπόν. Για να δούμε λοιπόν. Είμαστε πολύ κοντά στη συναυλία των Ιάκων και θα βάλετε κλάματα.